Αυτή είναι η Wikipedia, η ελεύθερη εγκυκλοπαίδεια. Όπως θα δείτε, ακόμα και χωρίς εγγραφή και σύνδεση, όλα ή τα περισσότερα λίμματα είναι ανοιχτά για επεξεργασία. Ακόμη και χωρίς να έχουμε λογαριασμό, μπορούμε να βελτιώνουμε λίμματα, διορθώνοντας ορθογραφικά και συντακτικά λάθη, μορφοποιώντας τα σε ενότητες με επικεφαλίδες, δημιουργώντας λίστες, συνδέσμους και πολλά άλλα, προσθέτοντας παραπομπές και βιβλιογραφικές πηγές, αφαιρώντας ατεκμηρίωτο περιεχόμενο, αφαιρώντας περιεχόμενο που παραβιάζει πνευματικά δικαιώματα, επισημαίνοντας σε λίμματα σημεία που πρέπει να προσεχθούν από τους αναγνώστες και να επιληθούν από τους υπόλοιπους συντάκτες, να ταξινομούμε λίμματα σε κατηγορίες, να εμπλουτίζουμε λίμματα με νέο περιεχόμενο, να δημιουργούμε νέα λίμματα και να συμμετέχουμε στις συζητήσεις για το περιεχόμενο των λιμάτων ή της πολιστικής της Wikipedia στις κατάλληλες σελίδες. Δεν χρειάζεται να εγγραφείτε για να συνεισφέρετε, αλλά η απόκτηση λογαριασμού θα σας επιτρέψει να επιλέξετε ένα κατάλληλο όνομα χρήστη, το οποίο θα προορίζεται αποκλειστικά για εσάς στη Wikipedia, να χρησιμοποιήσετε τον ίδιο λογαριασμό και σε άλλα έργα του Wikimedia όπως το Wikilexικό, τα Wikidata ή το Wikimedia Commons, να δημιουργήσετε την δική σας σελίδα χρήστη, να επικοινωνήσετε με άλλους συντάκτες μέσω της δικής σας σελίδας συνομιλίας, να λαμβάνετε αυτόματες ειδοποιήσεις για διάφορα ζητήματα, να χρησιμοποιήσετε προσαρμοσμένες προτιμήσεις για να αλλάξετε την εμφάνιση και τη συμπεριφορά της Wikipedia, να έχετε μια λίστα με όλες τις συνεισφορές σας, να χρησιμοποιήσετε τη λίστα παρακολούθησης για να παρακολουθήσετε τις αλλαγές που πραγματοποιούνται σε σελίδες που σας ενδιαφέρουν, να χρησιμοποιήσετε πιο προηγμένα εργαλεία επεξεργασίας και να κάνετε επεξεργασίες χωρίς να αποκαλύψετε τη διεύθυνση IP σας, η οποία ενδεχομένως να βοηθούσε κάποιους να σας συνδέσουν με το ποιος είστε. Ας δούμε τώρα τη δημιουργία λογαριασμού βήμα προς βήμα. Βρισκόμενοι στη Wikipedia, χωρίς να είμαστε συνδεδεμένοι σε αυτή, πάνω δεξιά υπάρχει ο σύνδεσμος Δημιουργία λογαριασμού, στον οποίο κάνουμε κλικ. Το όνομα χρήστη σας θα είναι δημόσιο. Εξετάστε το ενδεχόμενο να χρησιμοποιήσετε ένα ψευδώνυμο για όνομα χρήστη και όχι το πραγματικό σας όνομα, εκτός αν είστε άνετοι με το ότι η ταυτότητά σας θα είναι δημόσια σε ολόκληρο το διαδίκτυο. Μόλις δημιουργηθεί ένας λογαριασμός, είναι ουσιαστικά αδύνατο να αποκρύψετε εντελώς το αρχικό όνομα χρήστη σε περίπτωση που θελήσετε αργότερα να το αλλάξετε. Το όνομα χρήστη δεν πρέπει να αφήνει υπονοούμενα, να θίγει ευαίσθητα ζητήματα, να είναι προωθητικού χαρακτήρα, να είναι όνομα οργανισμού ή να αφορά δημόσια πρόσωπα. Εδώ ας επιλέξω ένα όνομα χρήστη. Για το συνθηματικό, αυτό δεν μπορεί να είναι ίδιο με το όνομα χρήστη, ούτε μπορεί να περιλαμβάνεται στο όνομα χρήστη, πρέπει να έχει μήκος τουλάχιστον 8 χαρακτήρων. Επιβεβαιώνω το ίδιο συνθηματικό. Εδώ μπορώ να επιλέξω προαιρετικά να καταχωρήσω τη διεύθυνση email μου, προκειμένου να μπορώ να ανακτήσω το συνθηματικό μου αργότερα, κάτι το οποίο με διαφορετικό τρόπο δεν είναι δυνατό, και κατ' επιλογή να λαμβάνω ειδοποιήσεις για διάφορα ζητήματα, όπως αλλαγές σε σελίδες που με ενδιαφέρουν ή μηνύματα από άλλους χρήστες εφόσον επιτρέψω αυτή τη δυνατότητα. Παρακάτω καταχωρώ το σχετικό CAPTCHA, το οποίο είναι απλά ένα προστατευτικό για αυτόματες εγγραφές, και δημιουργώ το λογαριασμό. Ο λογαριασμός έχει δημιουργηθεί. Εδώ μπορούμε να απαντήσουμε σε αυτό το προαιρετικό ερωτηματολόγιο. Το πρώτο στο οποίο κατευθυνόμαστε είναι η αρχική σελίδα χρήστη. Αυτή είναι μια νέα λειτουργία της Wikipedias, πολύ χρήσιμη για νέους χρήστες. Μπορούμε να επιλέξουμε θέματα που μας ενδιαφέρουν και με βάση αυτά θα μας προτείνονται εύκολες επεξεργασίες σε σχετικά λίμματα. Επίσης, εδώ βρίσκεται ένα πλαίσιο όπου θα φαίνεται μια σύνοψη των δραστηριοτήτων μας και το πόσοι άνθρωποι διάβασαν σελίδες που επεξεργαστήκαμε. Επίσης, ένα πλαίσιο στο οποίο μας συστήνεται ο καθοδηγητής μας, τον οποίο μπορούμε να ρωτάμε και να μας κατευθύνει στα πρώτα μας βήματα. Και φυσικά, μια λίστα με βασικές σελίδες βοήθειας. Πιθανά, μία από τις πρώτες που μπορεί να διαβάσετε είναι λίγα πράγματα για την επεξεργασία λιμάτων. Να θυμάστε ότι κάτω δεξιά και σε όλες τις σελίδες υπάρχει εικονίδιο από όπου μπορούμε είτε να ρωτήσουμε τον καθοδηγητή μας, είτε να οδηγηθούμε σε σελίδες βοήθειας. Στην κορυφή, πάνω δεξιά, είναι τα εικονίδια χρήστη.
Ο σύνδεσμος όνομα χρήστη μας οδηγεί στην αρχική σελίδα. Ακολουθούν εικονίδια ειδοποιήσεων και από το μενού μπορούμε επίσης να πάμε σε άλλες λειτουργίες χρήστη, όπως η σελίδα συζήτησης χρήστη, όπου άλλοι χρήστες μπορούν να μας αφήνουν μηνύματα και εμείς να τους απαντάμε.